Γεια σας. Έχουμε να σας παρουσιάσουμε ένα χάμστερ, αλλά δεν φαίνεται καλά. Τι? Αυτό το άσπρο το βλέπετε που κουνιούνται. Αυτό είναι το χάμστερ. Συνήθως τα χάμστερ. Αν αγώσετε ένα με τα κόκκινα μάτια, μην το πάρετε, επειδή είναι πολύ ευαίσθητο. Είχε πάρει ένα τέτοιο με κόκκινα μάτια και όλο της άκουνε το χέρι της και πονούσε και έβγασε αίμα και πήγαινε μέχρι κάτω. Και μάλιστα είναι ευαίσθητα. Αλλά αυτό που έχω πάρει είναι ευτυχώς με μαύρα μάτια και δεν με θα έχετε ακούσει ποτέ. Αυτά πρέπει να πάρετε κι εσείς. Είναι παιχνιδιάρικο, δεν έχει κάνει ποτέ ρότα. Έχει κάνει σε αυτό το μέρος όλα. Έχει φάει και εδώ. Να ξέρετε, τα χάμστερ έχουν σακούλες. Μην νομίζετε τα τρώει. Και δεν αυτή και τα τρώει. Στα μαγούλα εδώ τα βάζει σακούλες. Όλοι το ξέρουν. Να, φαίνεται. Πριν είδατε το ματάκι του. Τώρα φαίνεται. Συνήθως πρέπει να του δώνετε νομίζω μήλο και καρότο. Έχει αυτό το σπυριό και κατούρα και κάνει κακά στο ροκανίδι και όλοι το ξέρουν. Να είναι κακάκι. Αυτά είναι τα φαγητά του που τα έριξε εγώ για να φύγει. Πάντως δεν φαίνεται. Κουνιέται, είναι που σας το είπα. Αλλά δεν φαίνεται πολύ καλά. Να το ματάκι του. Τρώει. Τρώει πολύ το χάμστερ. Τα κορίτσια είναι πιο χοντρά και τα αγόρια είναι λίγο πιο χαμηλά. Ότι το πήρα από το μωράκι, από αύριο και βγήκε. Ότι εγώ το πήρα γεννημένο 4 μηνών. Καταλάβατε? Αλλά δεν βγαίνει έξω απλά να το πράνετε χέρι και να το βάζετε εκεί. Εμένα πρέπει να μου συνηθίσει για να γίνει αυτό. Άναξη. Θα το βάλω εκεί. Δεν με πειράσει. Αυτά ήταν. Και εκεί έχει ένα σπιτάκι και εδώ την πινάτα. Του φάσω μερικές φορές φάει. Σε αυτή την κόδα κάνει από πάνω, δεν κάνει από μέσα λίγο φακιπί δυναμικό νομίζω. Εδώ είναι το νερό του και εδώ πάνω πάλι έχει το σπίτι του. Αλλά τώρα νομίζω ότι είναι εκεί η θέα του. Κουνιέται? Όχι. Και τρώει χωρίς να κουνιέται. Ή να κουνιέται λίγο και μπορεί να μην το βλέπετε.